Σε λαμπρή τελετή που πραγματοποιήθηκε το βράδυ της 5ης συνήθως εκδηλώσεων του Χαρουπόμη Λουρανίτη, το Limassol College απένει με τίτλους σπουδών στους πρώτους αποφοιτήσαντες μεταπτυχιακούς φοιτητές του προγράμματος Τεχνολογίας της Πληροφορίας και της Επικοινωνίας στην εκπαίδευση. Τα πτυχία παρέδωσε στους φοιτητές ο Υπουργός Παιδείας και Πολιτισμού Κώστας Καντής. Αναμφίβολα, η ανώτερη εκπαίδευση μπορεί να δημιουργήσει τις προοπτικές που απαιτούνται για την ανάπτυξη, την πρόοδο και την ευημερία ενός κράτους. Πολύ περισσότερο στις μέρες μας, που ο ανταγωνισμός, η φτώχεια και η ανεργία είναι μέρος των σημαντικών προκλήσεων που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια, τα Ιδρύματα Ανώτερης Εκπαίδευσης της Κύπρου καλούνται να συμβάλλουν στην καλλιέργεια δεξιοτήτων και ικανοτήτων στους νέους που αναζητούν την εξειδίκευση και κατ' επέκταση την επαγγελματική τους αποκατάσταση. Συγχαίρω θερμά τη Διεύθυνση και τους καθηγητές της σχολής για την προσήλωση με την οποία εργάζονται προκειμένου να επιτύχουν τους στόχους και τους σκοπούς του. Το έργο του κολεγίου παρουσίασε η Διευθύνουσα Σύμβολος Σούλα Ζαβού, η οποία ανακοίνωσε και την έναρξη 2 νέων μεταπτυχιακών προγραμμάτων κλινικής διαιτολογίας και διατροφής και διαιτολογίας. Η τελετή αποφοιτήσεις αποτελεί το επιστέγασμα του έργου κάθε εκπαιδευτικού ιδρύματος. Και απόψε, με χαρά και περηφάνεια, παρουσιάζουμε το δικό μας έργο. Το τρίπτυχο ποιότητα, ευρωπαϊκή διάσταση, κοινωνική διάσταση ήταν οι κύριοι πυλώνες του προγραμματισμού και της δραστηριότητάς μας. Την τελετή τίμησαν με την παρουσία τους βουλευτές, δημοτικές αρχές, εκπρόσωποι επαγγελματικών φορέων και πλήθος γονέων και φίλων των αποφύτων.